να βοηθήσουμε λίγο. Πέρα βγάζουμε μεροκάματο. Ξεκινήσαμε από την Καρδίτσα, μερικά χιλιόμετρα δρόμου, λίγη αναμονή και πολλή προσμονή. Αφήνουμε την πεδιάδα πίσω μας και πλησιάζουμε τα βουνά. Κάθε διαδρομή είναι μια ευκαιρία για κάτι νέο, αυτή τη φορά δεν είμαστε μόνοι. Από το Μουζάκι ξεκινάμε την Αγραφιάδα. Μια ανοιχτή βόλτα με παλιούς φίλους και καινούριους συνοδοιπόρους. Χώμα, κορυφές και χαμόγελα. Φτάνουμε στο σημείο συνάντησης. Οι μηχανές παρατάσσονται η μία δίπλα στην άλλη, διαφορετικές αλλά με τον ίδιο σκοπό. Πρόσωπα που βλέπουμε πρώτη φορά και όμως σαν να γνωριζόμαστε από παλιά. Μερικές κουβέντες, κάποιες φωτογραφίες και ετοιμαζόμαστε. Γιατί η Αγραφιάδα ξεκινά τώρα. Εκκίνησα από Μουζάκι. Ξεκινάμε με άσφαλτο, ρελαντί ρυθμός δίπλα στον Πάμισο. Η ομάδα πάει πακέτο. Ανεβαίνουμε ένα-ένα τα πέταλα στο πέρασμα τυμπάνου προς την Αργιθέα. Το τοπίο αλλάζει και εμείς μαζί του. Πριν ανέβουμε το βουνό, αν σου αρέσει αυτό που βλέπεις, κάνε μια εγγραφή. Η πλειοψηφία από εσάς βλέπετε τα βίντεο χωρίς να είστε εγγεγραμμένοι. Η εγγραφή είναι δωρεάν, αλλά για μένα κάνει τεράστια διαφορά. Περάσαμε τον τύμπανο και κατεβαίνουμε τώρα προς την Αργιθέα. Λίγο μετά την Αργιθέα θα μπούμε στο χωμάτινο τρακ. Τέλειο! Κάτσε ξέρω Ναι, μην το μάθει να έχουμε και καλή εικόνα. Και φτάσαμε στην Αργιθέα. Ίσως το πιο απομονωμένο κομμάτι της Θεσσαλίας, 40 και βάλε χωριά σκορπισμένα στα άγραφα. Εδώ οι δρόμοι είναι στενοί, αλλά οι εικόνες ανοιχτές, καθαρές, σαν να τις έχει ζωγραφίσει το φως. Χώμα, νερά, γεφύρια και αυτή η ησυχία που δεν αγοράζεται. Αλεσοπρίωνο τελείως. Λίγοι την ξέρουν πραγματικά και μάλλον έτσι πρέπει. Από εδώ και πέρα όλο χώμα. Μπαίνουμε στο τρακ και η Αγραφιάδα ξεκινά. Και ο καφές έχει ήδη πιάσει. Ο Μάνος προπορεύεται με τα υπόλοιπα παιδιά.
Εγώ και μερικοί ακόμα πιο πίσω. Κάποιοι, εντάξει, έχασαν μια διασταύρωση. Λογικό άμα χαζεύεις. Μαζεύουμε τη διαφορά όποτε το τερέν μας το επιτρέπει. Ο Γιώργος έχει μείνει τελευταίος, αλλά σιγά σιγά μας φτάνει. Το WRF και το Beta εδώ πέρα. Η διαδρομή εδώ είναι εύκολη, ιδανική για να μπούμε σε ρυθμό. Ο ένας προσπερνάει τον άλλον χωρίς πίεση, απλά για τη φάση. Φτάνουμε στη γέφυρα, πρώτη στάση για ανασυγκρότηση. Μαζεύεται η ομάδα, πατάμε πόδι, χαμόγελα, κάμερες. Από κάτω ο χήμαρος ρέει, από πάνω εμείς. Και το drone καραδοκεί ψηλά. Κάπως έτσι ξεκινά μια καλή μέρα. Ξεκινάμε πάλι. Ο Γιώργος και ο Μάνος φεύγουν μπροστά. Εγώ, ο Δημήτρης και ο Μιχάλης πίσω στην ουρά. Φτάνουμε σε ένα ήσυχο σημείο της διαδρομής, ένα μικρό κομμάτι ασφάλτου. Ένα μοναχικό δέντρο στέκει πάνω στο βράχο. Ένα ρηχό σημείο στο ποτάμι μας προκαλεί να παίξουμε. Συνεχίζουμε όμως γιατί μείναμε πίσω. Ακολουθούμε για λίγο την άσφαλτο, περνώντας από μικρά χωριά που μοιάζουν ξεχασμένα από τον χρόνο. Ρώση. Όχι ο Βαλεντίνο Ρώση.
Και τώρα μπαίνουμε στο δάσος. Από εδώ ξεκινάει η πραγματική οδήγηση. Πιο τεχνικό έδαφος, στροφές ανάμεσα στα δέντρα και μυρωδιά από πριονίδι και ρετσίνη. Τι έχει εδώ, θα έχει κορμούς, ωραία βάση. Μπράβο. Τώρα ξεκινάει η πραγματική περιπέτεια. Παιδιά, να βοηθήσω κι εγώ που ήρθα τώρα. Ride to explore, παιδιά, εδώ πέρα βγάζουμε μεροκάματο. Ένα σχόλιο εδώ για το κανάλι του Σπύρου. Ωραία διαδρομή, πατημένη στοματόδρομη, δεν πήγαμε από το Κωνσταντινούπολη. Δεν φροντίσαν όμως να μην έχουν πέσει δέντρα, να τα λέμε κι αυτά. Αφού πέρασαν όλες οι μηχανές, μία στάση για κουβέντα και χαβαλέ. Και συνεχίζουμε. Δεν φτάσαμε και πολύ μακριά. Πάλι κι άλλο δέντρο. Άλλο ένα δέντρο μας έκοψε ξανά τη φόρα. Έχω κι εγώ ένα μικρό. WR πέρασε, αλλά για τους υπόλοιπους θέλει κι άλλο καθάρισμα. Φύγε. Συνεχίζουμε μέσα στο δάσος. Πανέμορφη διαδρομή, ισχύει σκιερή όπως πρέπει. Ο ρυθμός σβέλτος. Ο Γιώργος έχει πάρει λίγη διαφορά μπροστά. Πού και πού, τσουπ, λίγη στεγνή λάσπη, έτσι για την ποικιλία, να μην ξεχνιόμαστε και εντελώς. Ο Γιώργος έπιασε τον Παύλο και τώρα οι δυο τους δίνουν πόνο. Σιγά σιγά μαζέψαμε τη διαφορά και φτάσαμε το Γιώργη. Η παρέα πάλι μαζί, όπως πρέπει. Ανεβήκαμε λίγο πιο ψηλά τώρα, το τοπίο εδώ πιο γυμνό, πιο άγριο. Οι υπόλοιποι συνεχίζουν πιο μπροστά από εμάς. Διαδρομάρα!
Μία πέτρα ενώ την είδαμε, τη χτυπήσαμε και οι δύο. Ο Γιώργος με το πόδι και εγώ με τη μηχανή. Η διαδρομή έχει τις μικρές της δυσκολίες. Για μερικούς. Άλλοι μεταδείχνουν να περνάνε αέρα. Εδώ ανοίγει η θέα απέναντι, οι βουνοκορφές στέκονται επιβλητικές με το δάσος να πλώνεται γύρω τους. Πολύ ωραία διαδρομή εδώ μέσα. Το μπέτα δεν μασάει πουθενά. Από εδώ αρχίζουμε να κατεβαίνουμε στα πιο χαμηλά περάσματα. Η ομάδα έχει συγκεντρωθεί. Δημήτρη είδαμε ένα λιβάδι στην πλαγιά και κατεβαίνουμε για μια φωτογραφία. Καταπληκτικό για την εκτέρευση. Η περιπέτεια συνεχίζεται. Τι έγινε? Και έπαθε ζημιά? Αυτό κοιτάει λίγο. Έφυγε αεράτος. Πού? Καμάρων εδώ. Για κάποιο λόγο. Α, είσαι κομπλέ. Καμάρων, καμαρονάτε. Δεν πρόλαβα να ξεκινήσω και ξαναγύρισα πίσω. Ο Μιχάλης έπαθε λάστιχο. Και την άλλη. Και βγάλω το. Τράβα το. Κοπιώτικη πρόκα. Πρόκα, γράφει. Συνεχίζουμε προς Βραγγιανά για να ανεβούμε στο χωριό των Αγράφων. Στα Βραγγιανά, το Google Maps πέδεψε τον Θέμη και τον έβρε να κάνει γύρους. Έχω φύγει από εκεί την ώρα. Έχω πάει εδώ σε κάτι δρόμο και έχω χαθεί. Γυρνάω από εκεί την ώρα. Είμαι εδώ και μισή ώρα, μαλάκες. Μπήκα σε ένα κομματόδρομο εδώ. Μετά και γάμισέτα και ξαναγύρισα πάλι πίσω και βγήκα εδώ. Από εκείνη την ώρα. Όσο εμείς χασομερούσαμε, οι άλλοι είχαν φύγει μπροστά και είχαν ήδη φτάσει στα Άγραφα. Δεν πήγαιναν και με το πάσο τους βέβαια. Αφήνουμε πίσω τα Βραγγιανά και συνεχίζουμε για το χωριό Άγραφα. Το κατέβασμα στο πετρογέφυρο του Κάκου, απότομο αλλά όμορφο. Μικρή προσοχή και συνεχίζουμε.
Παλιά πέρναγαν από εκεί. Πατημένος χωματόδρομος, ήρεμος ρυθμός. Περνάμε δίπλα από την πέτρινη καμάρα των Βραγκιανών. Καμάρα Βραγκιανών. Λίγο μετά βγαίνουμε στην άσφαλτο δίπλα στον Αγραφιώτη και ξεκινάμε την ανάβαση. Και φτάσαμε στον Ερόμιλο. Φτάνουμε στο χωριό των Αγράφων. Μία στάση στο στέκι του Μπάντου. Για μερικούς ένας γρήγορος καφές, για άλλους κανονικό φαγητό. Το χωριό Άγραφα, ένα από τα πιο απομονωμένα της Ελλάδας. Χτισμένο μέσα στα βουνά, σε ένα τοπίο σκληρό αλλά αληθινό. Μεθέ την εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, χτισμένη το 1900, πέτρα καμπαναριό και αρχοντιά. Ένα ήσυχο όμορφο οικοδόμημα στο ύψος του τοπίου γύρω του. Ξεκινάμε από τα Άγραφα για την επιστροφή. Λίγο πιο κάτω ένα εντυπωσιακό βραχώδες ύψωμα, που κάποιοι αποκαλούν Λυκαβητό των Αγράφων. Εδώ στέκεται ο Ανδριάντας του ήρωα Κατσαντώνη. Το τοπίο άγριο και απομονωμένο. Η διαδρομή κατηφορίζει ήπια πριν αρχίσει η δύσκολη ανάβαση. Στενός, γεμάτος απότομες στροφές. Δεξιά και αριστερά το έδαφος πέφτει απότομα, γκρεμοί που ορίζουν τα όρια της πορείας. Φτάνουμε στον αυγένα της διαδρομής. Η ανάβαση τελειώνει και μπροστά μας ξεδιπλώνεται το κατέβασμα. Και ο κάμπος της Θεσσαλίας και η λίμνη Πλαστήρα. Πετρώδες έδαφος, σκληρό, ανεμοδαρμένο. Δεξιά και αριστερά ξύλινες κολόνες ρεύματος συνοδεύουν τον δρόμο. Μοναχικές σαν φρουροί της γραμμής. Το τοπίο σιωπηλό και τραχή. Ο ρυθμός είναι πιο χαλαρός. Κινούμαστε όλοι μαζί σαν ένα σώμα. Λίγο πιο κάτω η πέτρα υποχωρεί. Ο δρόμος περνά μέσα σε δάσος. Ψηλά ελάτα ορθώνονται γύρω μας και το γνώριμο κοκκινοπό χώμα των Αγράφων επιστρέφει κυρίαρχο ξανά. Συναντάμε την άσφαλτο στο χωριό Πετράλωνα. Το τοπίο ανοίγει και η θέα απλώνεται μπροστά μας. Ο Μάνος με τον Γιώργο και τους πιο γρήγορους είναι ήδη μπροστά.
Εμείς κρατάμε την οπισθοφυλακή. Φτάνοντας στο χωριό Ανθυρό, μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της διαδρομής. Το φινάλε πλησιάζει, αλλά η περιπέτεια δεν έχει τελειώσει ακόμα. Εδώ μάλιστα. Έχουμε χωριστεί πια σε δύο γκρουπ. Οι υπόλοιποι έχουν πάρει διαφορά και είναι πολύ μπροστά. Τα καθαρό αίμα enduro δίνουν κανονικά πόνο εδώ. Είναι κομμάτι φτιαγμένο για αυτά. Γρήγορο, τεχνικό και γεμάτο δυνατότητες. Εγώ και ο Δημήτρης, τελευταίοι του τελευταίου γκρουπ, συνεχίζουμε μέσα στο πιο ιδιαίτερο κομμάτι της ημέρας. Εκεί που το χώμα αλλάζει χαρακτήρα και η διαδρομή ζωντανεύει. Μέχρι εδώ φτάσαμε εμείς. Ένα τηλεφώνημα από τον Μάνο μας λέει να αφήσουμε το χώμα και να γυρίσουμε πίσω στην άσφαλτο. Οι υπόλοιποι συνεχίζουν. Η διαδρομή πιο σφιχτή τώρα, πιο τεχνική και με πιο περιορισμένο χώρο για λάθη. Ακόμα πιο μπροστά, ο Δημήτρης, ο Νίκος και ο Θοδωρής έχουν ανεβάσει ρυθμό και κάνουν γύρους. Σιγά, σιγά! Ρε τι κομμάτι είναι αυτό, γαμάτο! Ο Γιώργος όπως πάντα πίεζε, έψαχνε το άνοιγμα και το βρήκε. Περνάει μπροστά. Ο Γιώργος προχωράει μπροστά. Αλλά ο Μάνος έχει κάποια προβλήματα πιο πίσω. Στο μεταξύ, εμείς γυρίζουμε πίσω. Στο βάθος, το φράγμα. Οι υπόλοιποι έφτασαν σε έναν ανηφορικό βραχόκηπο. Δύσκολος και τεχνικός. Αυτός ήταν και ο λόγος που ο Μάνος μας είχε προτείνει να γυρίσουμε πίσω. Τι γίνεται ρε? Πολύ? Περνάει Παύλο, τι βλέπεις, θα σωθούμε? Περνάει μωρέ. Τάκη, με τα 100 κιλά τώρα! Είναι, απογελαστός! Πρώτα περνάνε τα παιδιά με τα ελαφριά. Το γουστάρουν και φαίνεται. Ο Μάνος κάνει την απόπειρα να περάσει το δύσκολο σημείο. Πήγαινε πάνω στο λοφάκι. Και με λίγη βοήθεια από τον Δημήτρη τα καταφέρνει. Μέχρι να ξεμπλέξουν τα μεγάλα, ο Νίκος και ο Θοδωρής με τα καθαρό αίμα enduro συνεχίζουν μπροστά. Εξερευνούν την κατάσταση της υπόλοιπης διαδρομής πιο κάτω. Ο Δημήτρης είναι ο επόμενος. Ξεκινά, αλλά λίγο πιο κάτω πέφτει. Ο Γιώργος και ο Παύλος τον βοηθούν και με λίγη προσπάθεια περνάει το δύσκολο σημείο. Μετά ο Γιώργος ξεκινά με φόρα, αλλά και αυτός πέφτει.
Με την βοήθεια των υπολείπων σηκώνεται και τελικά περνάει. Εμείς συνεχίζουμε από την άσφαλτο και φτάνουμε στο φράγμα πλαστήρα. Ένα από τα σημαντικότερα τεχνικά έργα της Ελλάδας. Κατασκευάστηκε τη δεκαετία του 50 με πρωτοβουλία του στρατηγού Νικολάου Πλαστήρα. Πίσω του απλώνεται η ομώνυμη λίμνη σε υψόμετρο 800 μέτρων μέσα στα άγραφα. Το φράγμα ύψους 83 μέτρων προσφέρει νερό, ενέργεια και ζωή σε ολόκληρη την περιοχή. Σήμερα το τοπίο εδώ συνδυάζει αρμονικά την ανθρώπινη κατασκευή με την άγρια ομορφιά της φύσης. Δεν τους ξεχάσαμε τους υπόλοιπους. Μόλις ξεμπλέξαν από το δύσκολο σημείο, η συνέχεια τους αποζημίωσε με μια όμορφη και απολαυστική διαδρομή. Κατέληξαν στο παρατηρητήριο της λίμνης Πλαστήρα, ένα ύψωμα με πανοραμική θέα προς τη λίμνη. Συνεχίζουμε όλοι μαζί πάνω στην άσφαλτο δίπλα στη λίμνη. Σιγά σιγά την αφήνουμε πίσω μας και κατηφορίζουμε προς τον κάμπο της Καρδίτσας. Εκεί σε μια ψισταριά βρίσκουμε το καλύτερο φινάλε. Όλοι μαζί να αναπληρώνουμε δυνάμεις πριν αποχαιρετιστούμε. Έχω πάρει τον δρόμο της επιστροφής, μόνος. Η στρεφτερή διαδρομή με βρίσκει στο φως που σβήνει. Η μέρα τελειώνει, αλλά δεν τελείωσε ακόμα για μένα. Η Εγνατία μετά το Μέτσοβο ήταν κλειστή και έτσι μέσα στη νύχτα πήρα την παλιά εθνική, σκοτάδι και ερημιά. Όλα καλά τελικά. Αυτά για αυτή την περιπέτεια. Μέχρι την επόμενη. Μείνετε ασφαλείς, μείνετε εκεί έξω. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, αφήστε το σχόλιο σας και όπως πάντα, Ride to Explore.